Καλησπέρα φίλοι μου. Θα σας δείξω την εγκατάσταση του Office του 2013. Αρχικά για να το κάνουμε εγκατάσταση πρέπει να έχουμε το DVD. Αλλιώς κατεβάζουμε το ISO από το ίντερνετ. Βάζω το DVD στο DVD Writer και περιμένω να ανοίξει. Μια παρατήρηση. Εγώ αυτή τη στιγμή το τρέχω στον εικονικό υπολογιστή με το VirtualBox που είχαμε αναφέρει και στα προηγούμενα βίντεο. Πατάμε εκτέλεση, πατάμε ναι. Λοιπόν εδώ, Install Now και Customize. Το Install Now είναι, κάνουμε εγκατάσταση στην πλήρη έκδοση. Βασικά εγώ έχω την Office στο Professional Plus, είναι πλήρης έκδοση. Αν δεν θέλουμε να του πειράξουμε τίποτα και θέλουμε να κάνουμε εγκατάσταση όπως είναι η πλήρης έκδοση, Install Now. Και πατάμε επόμενο. Εγώ θα σας δείξω, θα μπω εδώ πέρα. Είναι για προχωρημένους χρήστες αυτό εδώ πέρα. Πιο προχωρημένους. Πατάμε και επιλέγουμε από εδώ τα μέρη που θέλουμε να γίνει η εγκατάσταση και ποια θέλουμε και ποια δεν θέλουμε. Λοιπόν, το Access, το Excel τα θέλω. Αυτό θα το βγάλω. Δεν το θέλω να γίνει εγκατάσταση. Ούτε αυτό θέλω. Ούτε αυτό. Outlook να φύγει και αυτό. PowerPoint το θέλω. Το δεν το θέλω. Δεν το θέλω. Λοιπόν, τι έχω αφήσει? Access, Excel και Word. Τα υπόλοιπα εγώ δεν τα θέλω. Άμα θα τα θέλετε εσείς, τα αφήνετε όπως είναι. Εδώ αλλάζουμε την τοποθεσία εγκατάσταση που θέλουμε. Εγώ θα τα αλλάξω. Εσείς δεν χρειάζεται να τα αλλάξετε. Εγώ θα το αλλάξω γιατί επειδή έχω χωρίσει το σκληρό, εδώ πέρα δεν θα μου χωρέσει. Είναι αυτόματα, έτσι όπως είναι αυτόματα τώρα, στο τοπικό δίσκο, χωρίς να το πειράξω τώρα, είναι η εγκατάσταση θα γίνει εδώ μέσα, αν δεν το πειράξω τίποτα. Εδώ μέσα, θα δημιουργήσει ένα φάκελο και θα κάνω εγκατάσταση εκεί μέσα. Εγώ θέλω να γίνει εγκατάσταση εδώ μέσα. Αν θυμάστε καλά, όταν είχαμε κάνει την εγκατάσταση στο Windows, το είχαμε χωρίσει το σκληρό σε δύο μέρη. Αυτό είναι το δεύτερο μέρος. Εγώ θα το τρέξω εδώ μέσα το Office. Λοιπόν, και επιλέγουμε τοπικός δίσκος ε. Επιβεβαιώνουμε να δούμε αν είναι το ε και πατάμε OK. Βασικά να φτιάξουμε και έναν υποφάκελο εδώ μέσα, γιατί ίσως να το κάνει εγκατάσταση σχήμα όπως είναι. Εγώ δεν το θέλω έτσι. Office 2-3 Browse. Ωραία. Install now. Αυτό να δούμε τι είναι. Όχι, δεν είναι τίποτα. Εντάξει, παραβλέψτε το αυτό. Install now. OK. Και περιμένουμε να γίνει η εγκατάσταση. Αν κάνετε στην εγκατάσταση την πλήρη έκδοση χωρίς να αφαιρέσετε τίποτα, θα πάρει λίγη ώρα, κάνα 5 λεπτό ίσως να κάνει η εγκατάσταση. Όπως βλέπετε έχουν περάσει. Περνάνε τα αρχεία του Office.
Ωραία, πολύ ωραία. Η εγκατάσταση έχει ολοκληρωθεί. Close. Ωραία, βλέπουμε το Word, ας ανοίξουμε το Word να το δούμε. Πολύ ωραία. Εδώ εγώ θα πατήσω Ask me later. Είναι αυτό τώρα το μήνυμα είναι για τις ενημερώσεις και καλά άμα θέλετε να γίνουν ενημερώσεις και τέτοια. Εδώ θα βγάζει ένα tutorial. Σας λέει βήμα-βήμα τις αλλαγές που έχει. Θα το κλείσω εγώ. Ωραία. Όπως βλέπετε, δουλεύει όπλο. Θα βάλουμε και ένα save. Save as. Επιφάνεια εργασίας. Εγώ το θέλω στην επιφάνεια εργασίας. Desktop. Save. Ωραία, το κλείνουμε. Ορίστε. Σας υπενθυμίζω ότι το τρέχω στο VirtualBox, έτσι, όχι στο κανονικό υπολογιστή, στον εικονικό υπολογιστή το τρέχω. Το Excel. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου.